Στην αντεπίθεση πέρασε σήμερα η Ρωσική Ομοσπονδία όσον αφορά την απόφαση που είχαν πάρει οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της G7 και η Αυστραλία να επιβάλλουν πλαφόν στην τιμή αγοράς του ρωσικού πετρελαίου, ανακοινώνοντας μέσω του αναπληρωτή πρωθυπουργού Αλεξάνδερ Νόβακ ότι από το Μάρτιο η Ρωσία, η δεύτερη μεγαλύτερη εξαγωγέας πετρελαίου στον κόσμο, θα μειώσει την παραγωγή της κατά 5% ημερησίως, δηλαδή κατά 500.000 βαρέλια, προκαλώντας έτσι σφοδρή αναταραχή στις αγορές που είδαν άμεσα μετά από αυτή την ανακοίνωση την τιμή του Brent να αυξάνεται κατά 2% και να φτάνει τα 86,6 δολάρια ανά βαρέλι. Αυτή η ανακοίνωση έρχεται σε συνέχεια της απόφασης που έχει ήδη λάβει η Ρωσία να μην εξάγει πλέον πετρέλαιο σε όσες χώρες υιοθετήσουν άμεσα ή έμεσα το πλαφόν, δημιουργώντας έτσι ασφιχτική πίεση στις αγορές και περνώντας, όπως είπαμε και στην αρχή, στην αντεπίθεση για αυτή την απόφαση των ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των υπολείπων χωρών. Μάλιστα στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι η Ρωσία έως τώρα εξάγει όλη την παραγόμενη ποσότητα. Δηλαδή αυτή η μείωση γίνεται για να τιμωρήσει τις χώρες που αποφάσισαν και ενεργοποίησαν αυτό το μέτρο του πλαφόν και όχι γιατί δεν υπάρχει ζήτηση και είναι αποτέλεσμα των δυτικών κυρώσεων που τις επιβλήθηκαν και που, όπως έδειξαν τουλάχιστον τα περσινά αποτελέσματα, απότυχαν σε αυτό το τομέα. Και γιατί απότυχαν? Γιατί πέρσι η ρωσική παραγωγή πετρελαίου αυξήθηκε τελικά κατά 2% αφού υπήρξε μεγάλη ζήτηση από χώρες της Ασίας όπως η Κίνα και η Ινδία. Και αν κάποιος ήλπιζε ότι για αυτή τη μείωση και την αναταραχή που προκαλεί θα υπάρξει παρέμβαση του OPEC+, διαψεύστηκε πλήρως, καθότι λίγο αργότερα υπήρξε ανακοίνωση από τον οργανισμό ότι τουλάχιστον αυτή τη στιγμή δεν σχεδιάζεται να προβεί σε καμία ενέργεια. Αφού δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι εκτός των ευρωπαϊκών χωρών, της G7 και της Αυστραλίας, όλες οι υπόλοιπες χώρες του πλανήτη και φυσικά και αυτές που ανήκουν στον OPEC+, δεν έχουν επιβάλει κυρώσεις στη Ρωσία, παρά τις εντονότατες προσπάθειες που γίνονται με διπλωματικές συναντήσεις. Στην αντεπίθεση λοιπόν η Ρωσία σε αυτόν τον ενεργειακό πόλεμο με τη Δύση που έχει ξεσπάσει από πέρσι και στο τέλος θα δούμε ποιος θα είναι ο νικητής, ο πολιτής ή ο αγοραστής.